Αγαπητοί φίλοι και φίλες, στα προηγούμενα podcast μιλήσαμε για τις πολιτικές εξελίξεις, για τις ευρωεκλογές, για το τι να περιμένουμε από τα κόμματα κτλ. Σήμερα ανοίγουμε ένα καινούριο φάκελο, το φάκελο της οικονομίας. Έχουν περάσει 50 χρόνια μεταπολίτευσης και η Ελλάδα αντιμετωπίζει το ίδιο οικονομικό πρόβλημα, ένα δομικό πρόβλημα. Αυτό το οποίο εγώ το ονομάζω παραγωγικό έλλειμμα. Παράγουμε λιγότερα από αυτά που θα μπορούσαμε και από αυτά που καταναλώνουμε. Και αυτό το παραγωγικό έλλειμμα εμφανίζεται σε όλες τα οικονομικά στοιχεία. Στο διευρυνόμενο εμπορικό μας ισοζύγιο. Εισάγουμε πολλά περισσότερα από ό,τι εξάγουμε. Στην αρνητική αποταμίευση, σε χαμηλούς ρυθμούς μεγέθυνσης, στην κατανομή του εισοδήματος. Είχαμε μια χρηματοπιστωτική κρίση που οφειλόταν ακριβώς σε αυτό το παραγωγικό έλλειμμα. Γιατί για να χρηματοδοτήσουμε την αυξημένη κατανάλωσή μας έπρεπε να δανειστούμε από το εξωτερικό. Και η χώρα ουσιαστικά γίνεται ευάλωτη στις ορέξεις των αγορών, καθώς χρεώνεται και αυτά τα χρέη δεν χρησιμοποιούνται για την παραγωγικό μετασχηματισμό της βάσης της οικονομίας μας. Το ερώτημα που μπαίνει είναι γιατί τόσα χρόνια δεν έχουμε μπορέσει να αντιμετωπίσουμε αυτό το παραγωγικό έλλειμμα. Με έχει πραγματικά απασχολήσει αυτό το ερώτημα και δίνω την εξής απάντηση. Η πορεία της χώρας μας διαμορφώνεται από μια ποικιλία παραγόντων που αλληλεπιδρούν και επηρεάζουν τις εξελίξεις. Επηρεάζουν επίσης και τις επιλογές που κάνουν οι εντολοδόχοι της δημόσιας πολιτικής. Ποια ήταν η ιστορία της Ελλάδος? Είχαμε μια σειρά διαχρονικών εσωτερικών και εξωτερικών συγκρούσεων, κλειδονισμούς, συνεχείς πολιτικές ανατροπές, διαχρονική αμφισβήτηση των κυριαρχικών μας δικαιωμάτων, ευμετάβλητες κλιματικές συνθήκες, μαζική εισρωή μεταναστών και προσφύγων, φυσικές καταστροφές και ούτω καθεξής. Και τελευταία βεβαίως είχαμε και μια σειρά κρίσεων, χρηματοπιστωτική κρίση, υγειονομική κρίση, επισιτιστική κρίση, κλιματική κρίση και ούτω καθεξής. Αυτή η ιστορία έχει επιδράσει καταλυτικά στο χαρακτήρα του Έλληνα. Τι είναι το αποτέλεσμα? Αυτή η παρατεταμένη αβεβαιότητα και ανασφάλεια έχει δημιουργήσει μια τεράστια κρίση εμπιστοσύνης προς τους θεσμούς και μια λογική του εύκολου κέρδους και όχι των μακροχρόνιων δεσμεύσεων. Γιατί δεν ξέρει κανένας και κανένας Έλληνας τι θα του ξημερώσει αύριο. Επομένως, μπροστά σε αυτή την εκτεταμένη ανασφάλεια και αβεβαιότητα, χειρίζεται τα πράγματα με πολύ βραχυπρόθεσμο τρόπο. Κοιτάζει το πώς θα κάνει ό,τι μπορεί για να επιβιώσει αύριο, να εξοικονομήσει αυτά που του χρειάζονται για να βγάλει το μήνα, να μην ανοιχτεί σε μεγάλες επενδύσεις σε ένα αβέβαιο μέλλον και να μην πάρει τον κίνδυνο να ανατραπούν οι φορολογικές ρυθμίσεις, οι αδειοδοτήσεις του κτλ. Και να βρεθεί πραγματικά υπερχρεωμένος ή σε προβληματική θέση. Μπροστά λοιπόν σε αυτή την αβεβαιότητα για το αύριο δημιουργείται καχυποψία και γι' αυτό το λόγο ακόμα και η οικονομική του συμπεριφορά επηρεάζεται άμεσα. Πώς επηρεάζεται? Μη κάνοντας μακροχρόνιες παραγωγικές επενδύσεις. Άρα η απάντηση στο ερώτημα γιατί έχουμε αυτό το παραγωγικό έλλειμμα είναι διότι ουσιαστικά ο Έλληνας και οι Ελληνίδες δεν τολμούν ή δεν μπορούν να δεσμευθούν σε μια μακροχρόνια επένδυση. Τι είναι το αποτέλεσμα? Το αποτέλεσμα είναι ότι αν δείτε τη σύνθεση των επενδύσεων, ουσιαστικά όχι μόνο είναι σχετικά χαμηλές σε σχέση με το εθνικό μας εισόδημα, αλλά η διάρθρωσή τους είναι άκρως προβληματική, καθώς προτιμούν όλοι και οι Έλληνες αλλά και οι ξένοι που αντιμετωπίζουν την αβεβαιότητα του να επενδύσουν στην Ελλάδα, να κάνουν επενδύσεις σε κατασκευές, σε κτίρια, σε υποδομές και πολύ λιγότερο σε παραγωγικές επενδύσεις στον αγροτοδιατροφικό τομέα, στην μεταποίηση, στις υπηρεσίες, στις σύγχρονες υπηρεσίες. Αυτή η αβεβαιότητα, η εκτεταμένη αβεβαιότητα,
έχει επίδραση και στη συμπεριφορά, την πολιτισμική συμπεριφορά και την οικονομική συμπεριφορά του ίδιου του Έλληνα. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Έλληνας είναι έμπορος ιστορικά και όχι παραγωγός. Νομίζω ακριβώς λόγω αυτής της εκτεταμένης ανασφάλειας και αβεβαιότητας η οποία κυριαρχεί όλα αυτά τα χρόνια. Μπροστά, αν η ανάλυση είναι σωστή και πρέπει να κλείσουμε αυτό το παραγωγικό έλλειμμα, αν δεν θέλουμε να έχουμε μια καινούρια χρηματοπιστωτική κρίση λόγω υπερδανισμού, τι μπορεί και πρέπει να γίνει? Ουσιαστικά θα πρέπει να υπάρξει μια εθνική στρατηγική βιώσιμης, δίκαιης ανάπτυξης. Την ονομάζω Ατζέντα 2030 από τους δείκτες του ΟΗΕ για τη βιώσιμη ανάπτυξη που έγιναν αποδεκτοί από 193 χώρες το 2015 με εφαρμογή μέχρι το 2030. Μία Ατζέντα 2030 λοιπόν για την Ελλάδα, η οποία θα πρέπει να εκπονηθεί γιατί τα προβλήματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι πολλά και είναι μπροστά μας. Και αν δεν θέλουμε, όπως είπα, να έχουμε μια καινούρια χρηματοπιστωτική κρίση, πρέπει να αντιμετωπίσουμε το παραγωγικό μας έλλειμμα. Ποιες είναι οι συνιστώσεις μιας τέτοιας ατζέντας? Είναι 3 και πρέπει να τις δούμε και τις 3 μαζί. Το πρώτο είναι πώς θα κλείσουμε αυτό το παραγωγικό έλλειμμα. Η δεύτερος πυλώνας έχει να κάνει με πώς θα εξασφαλίσουμε κοινωνική συνοχή στην πορεία και ο τρίτος είναι πώς θα αναβαθμίσουμε το ρυθμιστικό και θεσμικό μας περιβάλλον έτσι ώστε να μπορούν να γίνουν οι παραγωγικές επενδύσεις και να προωθηθεί ο τόσο απαραίτητος παραγωγικός και τεχνολογικός μετασχηματισμός. 2 λόγια για το κάθε ένα από αυτά, για τον κάθε πυλώνα και θα μας δοθεί ευκαιρία σε επόμενα podcast να μιλήσουμε για τον καθένα ξεχωριστά. Πώς θα κλείσουμε το παραγωγικό έλλειμμα? Χρειάζεται ενεργός προγραμματισμός. Δεν αρκεί να αφήσουμε τις αποφάσεις στην αγορά, διότι η αγορά αυτή τη στιγμή κάτω από τις σημερινές συνθήκες δεν παίρνει ρίσκο. Θα πρέπει λοιπόν να σχεδιάσουμε σε περιφερειακό επίπεδο εμβληματικές επενδύσεις, τις οποίες να οριμάσουμε όλοι μαζί, δημόσιος και ιδιωτικός τομέας, κεντρική διοίκηση και τοπική αυτοδιοίκηση, έτσι ώστε να προωθηθούν με τους πόρους που υπάρχουν από το Ταμείο Ανθεκτικότητας και Ανάκαμψης, οι πόροι για να χρηματοδοτηθούν εμβληματικές παραγωγικές επενδύσεις στην ελληνική περιφέρεια με βάση τα χαρακτηριστικά κάθε περιφέρειας. Κοινωνική συνοχή. Δεν αρκεί μόνο να πάρουμε μέτρα που έχουν να κάνουν με την οικονομία, με την αύξηση των μισθών και των αμοιβών, με την μείωση της ακρίβειας και του πληθωρισμού, με μέτρα ανταγωνισμού ώστε να ανοίξει η οικονομία, αλλά θα πρέπει να κοιτάξουμε επίσης 2-3 βασικά προβλήματα, όπως παραδείγματος χάρη το μεταναστευτικό, που δεν μπορείς να αφήσεις τη φέρουσα ικανότητα μιας περιοχής να προσβληθεί λόγω της μαζικής εισρωής, παραδείγματος χάρη, μεταναστών. Άρα στον δεύτερο πυλώνα μπαίνουν και πολιτισμικά θέματα που θα πρέπει να μας απασχολήσουν, θέματα ταυτότητας, θέματα δικαιωμάτων και ο άκρατος δικαιωματισμός που έχει επικρατήσει μπορεί να είναι μια βόμβα και στην οικονομία και στην οικονομική συμπεριφορά των Ελλήνων. Ο τρίτος πυλώνας έχει να κάνει με τη διακυβέρνηση. Το θεσμικό μας πλαίσιο πρέπει να αλλάξει. Αυτή τη στιγμή το να είναι κάποιος επενδυτής είναι ήρωας. Θα πρέπει λοιπόν να απλοποιήσουμε όλο το αδειοδοτικό, παραδείγματος χάρη, για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, να φτιάξουμε ένα φορολογικό σύστημα από την αρχή το οποίο να είναι απλό και σταθερό, να υπάρξουν πιστοποίησεις και πρωτόκολλα έτσι ώστε να μην χάνεται κανένας στη γραφειοκρατία και μια δημόσια διοίκηση και περιφερειακή αυτοδιοίκηση που θα είναι στελεχωμένη ώστε να στηρίξουν αυτή την Ατζέντα 2030. Φιλόδοξα θα πείτε, μπορούμε να το κάνουμε. Πιστεύω ότι αν προσπαθήσουμε, αν συνειδητοποιήσουμε το τι πρέπει να γίνει, μπορούμε να το κάνουμε.